στα email παράτηση να ανοίξουν τον δρόμο για τη Βουλή. Το είδες αυτό, είναι επιλογή σου. Θα κάνω μια ερώτηση. Επέλεξα, αναγκάζομαι να με δω. Πήρατε εντολή να ρίξετε χημικά στην Ερυθρό Σταυρό? Γιατί ρίξατε χημικά στην Ερυθρό Σταυρό? Ρίξατε χημικά μέσα, γιατί ρωτάει. Και αν πήρατε εντολή θα ξέρω το όνομα του υπεύθυνου. Θέλω να ξέρω το όνομα του υπεύθυνου που έδωσε τέτοια εντολή. Να σου πω κάτι. Του έγινε μείωση. Μόνο μείωση. Βγήκε κανένας από εμάς. Άμα χρειαστούν να φωτογράφησουν, θα καλέσουν. Και εγώ άμα χρειαστώ προστασία, σας καλέσω. Να μην χρειαστώ ποτέ. Δεν είστε παντελονάδες. Είμαι πολίτης με δικαιώματα, αγαπητέ. Συγγνώμη, αλλά ακόμα δεν έχει περάσει ο νόμος που θέλετε. Συγγνώμη, αλλά ακόμα δεν έχει περάσει ο νόμος που θέλετε. Από αύριο που θα τον περάσουνε, το συζητάμε. Είναι τα κάγκελα σπασμένα. Τι πρόβλημα έχεις, ρε φίλε? Δεν έχει τι να κάνει, κατέβηκε κάτω, δεν το κατάλαβε. Από όλα αυτά που γίνονται, το πρόβλημά σου είναι αν εγώ τα δείχνω. Από αυτά που κάνετε, το πρόβλημα είναι αν εγώ θα τα δείξω για να τα δει ο κόσμος. Ντρέπεσαι? Δεν τρέπεται για αυτό που περνάει, δεν το έχει καταλάβει. Άμα ντρέπεσαι, ας την ασπίδα γύρνα την από εκεί που πρέπει, γάμο το.